Καλημέρα. Καλημέρα. Τι θα θέλετε παρακαλώ? Ένα φρέντο καπουτσίνο λάτε και αν γίνεται η γάλα σόγιας ή γάλα μυγδάλου, δεν νομίζω να έχετε. Έχουμε. Ωραία. Με μπόλικη κανέλα και λίγη κρυμμένη σοκολατίτσα έτσι από πάνω για να μην γρίζει. Μέτριο. Έχετε στέβια, σιρόπι στέβια, τι έχετε, σκόνη, σε χαπάκια. Τέλος πάντων, δεν πειράζει, βάλτε που δύο, έτσι, και να είναι το ποτηράκι γίνεται χαρτινό, με τρία παγάκια το πολύ, και στο χτύπημά όμως θέλω τρία παγάκια, έτσι, για να το χτυπήσετε για να γίνει με τον αφρό, έτσι, να είναι πηχτό. Μάλιστα. Αν γίνεται όμως να μην γίνει πολύ γλυκό. Ότι. Καλημέρα.